Είναι ο κύριος Καμινογιαννάκης στην τηλεφωνική μας γραμμή. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είναι ο Γενικός Γραμματέας της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Λασιθή, ο κύριος Νίκος Καμινογιαννάκης. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Τι γίνεται τώρα, εκτός από όλα τα άλλα, θα έχουμε να ασχολούμαστε και με τη μαθητική ή οπαδική βία στην Κρήτη? Θεωρώ τώρα ότι είναι κάτι πρωτόγνωρο το οποίο ζούμε όλοι μας, καταδικαστέω σίγουρα από όλους. Είναι κάτι το οποίο προέκυψε, αλλά θα πω σε αυτό το σημείο και θα συγχαρώ τις αστυνομικές υπηρεσίες και τους αστυνομικούς του νομού Λασιθίου που ήταν εμπλεκόμενοι σε αυτό. Γιατί πραγματικά έφεραν εις πέρας, μετά από αξιοποίηση πληροφορίας, ένα σοβαρό ζήτημα που θα μπορούσε να έχει συνέπειες τόσο για τα παιδιά που μπορούσαν να έχουν εμπλακεί σε οτιδήποτε, αλλά και γενικότερα για την κοινωνία. Οι αστυνομικοί υπάλληλοι του Λασιθίου, που είστε και σχεδόν δυσέβρετοι, σωστά, κύριε Καμινογιαννάκη? Έτσι ακριβώς είναι. Οι ελλείψεις ανθρώπινου δυναμικού είναι τεράστιες, αλλά πραγματικά έχουν υπερβεί αυτό. Το φιλότιμο του αστυνομικού, τουλάχιστον στο Λασίθι που μπορώ να μιλήσω, είναι τεράστιο και φαίνεται και από το αποτέλεσμα το χθεσινό. Ναι. Φιλότιμο βεβαίως υπάρχει, κύριε Καμινογιαννάκη. Το θέμα είναι ότι οι ενισχύσεις δεν έρχονται. Και αντί να έρχονται ενισχύσεις, από την Κρήτη βλέπουμε να έρχονται εντολές να φύγει και προσωπικό και μέσα και οχήματα προς την Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής, στην Αθήνα. Δυστυχώς, εμάς τις τελευταίες μέρες, τον τελευταίο μήνα, έχουν αποσπαστεί 11 άτομα από το νομό Λασιθίου. Οπότε καταλαβαίνετε ότι η ασφάλεια έχει μειωθεί σε μεγάλο βαθμό. Αυτό είναι μια πληροφορία που σας δίνω, αλλά πρέπει να την ακούσει και η κυβέρνηση, ώστε να κρατήσει μια διαφορετική πολιτική γενικότερα για το Λασίθι, γενικότερα για την Κρήτη, γιατί είχαμε και μια ανακοίνωση των σωματείων της Κρήτης χθες, η οποία πραγματικά καταδικάζει αυτή την απόφαση της κυβέρνησης, και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να προχωρήσουμε σε προσλήψεις και όχι σε αποσπάσεις. Κύριε Καμινογιαννάκη, να ρωτήσω κάτι λίγο. Ναι. Για πόσα κενά μιλάμε περίπου στο νομό Λασιθίου, στις υπηρεσίες σας, για πόσα κενά μιλάμε? Στο νομό Λασιθίου φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή μιλάμε στα 70 κενά περίπου. Αλλά θα σας πω, από το 2016 και μετά μειώθηκαν σε όλη την Ελλάδα 6.500 θέσεις αστυνομικών. Αν βάλουμε δηλαδή και τις τότε θέσεις, ξεπερνάμε τις 100. Οι ανάγκες αυξάνονται, δεν μειώνονται. Το αστυνομικό προσωπικό δυστυχώς, μετά από αποφάσεις της εκάστοτε κυβέρνησης, μειώνεται. Αλλά και τώρα που μιλάμε, ζητάμε, δεν παρακαλούμε, ούτε θα γίνουμε επέτες. Θέλουμε το αυτονόητο. Και δεν το θέλουμε εμείς ως αστυνομικοί μόνο, το θέλει η τοπική κοινωνία. Η τοπική κοινωνία ζητά λοιπόν το αγαθό. Πέρα από την υγεία, είναι και της ασφάλειας. Και αυτή τη στιγμή πραγματικά ζητάμε το αυτονόητο. Οπότε σε αυτό ας σταθούν δίπλα μας. Και δεδομένου, κύριε Καμινογιαννάκη, ότι έρχεται, πλησιάζει και η τουριστική σεζόν, είναι αυξημένες και οι ανάγκες και οι προκλήσεις για την αστυνομία και σε επίπεδο αστυνόμευσης. Έτσι ακριβώς είναι. Εμείς ως Λασίθι και ως Άγιος Νικόλαος, που τυχαίνει και υπηρετώ, είμαστε ένας τουριστικός προορισμός, ο οποίος οι απαιτήσεις όταν ξεκινήσει η τουριστική σεζόν αυξάνονται. Οπότε θεωρούμε αυτονόητη τη στήριξη και με όλα αυτά τα οποία είπαμε και προηγουμένως, είτε με το γεγονός το χθεσινό, αλλά γενικότερα η εγκληματικότητα αυξάνεται. Ο αστυνομικός του Λασιθίου, ναι μεν υπερβαίνει αυτό, αλλά δεν φτάνει. Δεν φτάνει και γι' αυτό ζητάμε τη στήριξη από όλους. Καλά, θα στηρίξουμε τώρα όλοι μαζί την Αττική και την αστυνόμευσή της και μετά βλέπουμε αν θα περισσέψει και τίποτα να πάρουν οι υπόλοιπες περιφέρειες. Εντάξει, το συμπέρασμα είναι αυτό που λέτε. Ακριβώς. Δυστυχώς η Ελλάδα φαίνεται για κάποιους ότι είναι μόνο η Αθήνα, αλλά δεν είναι αυτό. Πραγματικά δεν είναι μόνο αυτό και εμείς ερχόμαστε εδώ να επιβεβαιώσουμε αυτό το οποίο λέμε όλοι, ότι ναι μεν η εγκληματικότητα στα μεγάλα αστικά κέντρα είναι μεγάλη, αλλά η περιφέρεια, και φανταστείτε θα σας πω, είχαμε χθες μια συγχαρητήρια επιστολή προς τους αστυνομικούς του Λασιθίου,
πριν ακόμα γίνει το χθεσινό περιστατικό, για μια κλοπή μεγάλης ποσότητας ελαιολάδου, η οποία ξεχνιάστηκε, όπως και μια περίπτωση ζωοκλοπής. Ο αστυνομικός στο Λασίθι συνεχίζει και το συγχαίρω προσωπικά και ως αυτοδιοικητικός, γιατί τυχαίνει και είμαι και ως αντιδήμαρχος, μιλάω τώρα στο Δήμο του Αγίου Νικολάου, να ξέρετε, οι δημοτικές αρχές θέλουν συνεργάτες. Και με την αστυνομία είμαστε συνεργάτες καθημερινά και ως Δήμος. Οπότε αυτή τη στιγμή όλοι ερχόμαστε να ζητάμε το αυτονόητο, τίποτα παραπάνω. Την ενίσχυση των αστυνομικών υπηρεσιών του Λαστίου. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση σας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καμινογιαννάκη. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Τον διακόψαμε. Είναι και σε εξέλιξη το Δημοτικό Συμβούλιο στον Άγιο Νικόλαο, αλλά τον διακόψαμε και βγήκε έτσι για να μάθει. Τον ευχαριστούμε που βγήκε για να εμφανιστεί στην εκπομπή.